Ξεκινήσω εγώ με το θέμα που είναι η εύρυθμη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Και για να υπάρχει η λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου θα πρέπει να υπάρχει κανονισμός. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο είναι το Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο ψήφισε κατά πλειοψηφία τον κανονισμό λειτουργίας του και μάλιστα τον πρώτο κανονισμό λειτουργίας όπως έχει έρθει από το Υπουργείο Εσωτερικών, με ΦΕΚ. Και ψήφισε το Δημοτικό Συμβούλιο χάρη στην πλειοψηφία. Πρέπει να αναφέρουμε ότι η μειοψηφία δεν ψήφισε τον πρώτο κανονισμό. Και γίνεται το ερώτημα, αν κάποιος δεν ψηφίζει κάτι γιατί δεν το πιστεύει, μπορεί τελικά να το εφαρμόσει? Γιατί από την πρώτη στιγμή έγινε αναφορά για φήμωση της αντιπολίτευσης, αλλά όταν ο κανονισμός δίνει τη δυνατότητα στην αντιπολίτευση να ρωτάει, να τοποθετείται, να κάνει ολόκληρες εισηγητικές εκθέσεις, κρίσεις και παρατηρήσεις, δεν αξιοποιούνται αυτά τα όπλα. Αλλά φταίει ο κανονισμός που τους σημώνει. Δεν ξέρω ποιος φταίει που αυτή τη στιγμή βρίσκεται ουσιαστικά η πλειοψηφία και κάποιοι απομείναντες σύμβολοι της μειοψηφίας που δεν έχουν δημιουργήσει ιδιαίτερα θέματα στο παρελθόν και απουσιάζουν όλοι οι λοιποί οι οποίοι δεν είχαν τέτοια τακτική απουσίας στις υπόλοιπες συνεδριάσεις και κάποιοι σκοπίμως αποχωρούν γιατί νομίζω η πιο προσφυλής μέθοδος όταν δεν έχουν να υπερασπιστούν τίποτα, όταν δεν έχουν κανένα επιχείρημα με το οποίο θα πείσουν τον εαυτό τους πρώτα και μετά τον κόσμο. Ακούστηκαν πολλά. Δεν θα συμφωνήσω ότι δίνουμε κακή εικόνα. Όχι στην κακή εικόνα, αλλά στον πληθυντικό του ρήματος. Δεν θα συμφωνήσω ότι υπάρχουν πολλοί πρωταγωνιστές σε αυτή την κακή εικόνα. Γιατί οι πρωταγωνιστές δεν είναι πολλοί, είναι συγκεκριμένοι, με ονοματεπώνυμο. Πώς είναι δυνατόν να σεβόμαστε τον κανονισμό όταν δεν τον τηρούμε? Πώς είναι δυνατόν να σεβόμαστε τη θεσμικότητα των ρόλων μας όταν δεν τηρούμε ούτε καν τα προσχήματα? Πότε υπήρξε από την πλειοψηφία προσωπική κόντρα για οικογενειακά ζητήματα? Όλες οι συνεδριάσεις είναι δημόσιες. Απομαγνητοφωνούνται. Υπάρχει βίντεο. Και το βίντεο είναι ο αδιάψευστος μάρτυρας για όλες τις συνεδριάσεις. Για όσους λοιπόν αποχώρησαν, θα κάνω μία πρόταση. Μιας και δεν υπάρχουν βιντεοσκοπημένες συνεδριάσεις από το Δήμο και αυτή τη στιγμή βρίσκεται εδώ ένα δημοσιογραφικό μέσο, οι ειδήσεις με τον κύριο Τερζενίδη, και δεν θα έχουν την ευκαιρία να ακούσουν και να δουν λεπτομερώς και συγκεκριμένα όσα υπόθηκαν, καθώς δεν έκαναν την τιμή στο Συμβούλιο να ακούσουν, έτσι είναι η δημοκρατία, να πάρουν το βίντεο στο τέλος από τον κύριο Τερζενίδη και μαζί με αυτό το βίντεο να πάρουν δώρο προσφορά και αυτό το βίντεο το οποίο δεν πήγαν οι Παντελονάτοι να πάρουν από τον κύριο Τερζενίδη. Ότι τους έκανε πρόταση
το δημοσιογραφικό μέσο, θα περιμένει ευχαρίστως να έρθετε να δείτε όλο το βίντεο της προηγούμενης συνεδρίασης για να δείτε τελικά πώς προστατεύεται ο δημόσιος λόγος και ορισμένα πρόσωπα τα οποία με τη συμπεριφορά τους αμαυρώνουν θεσμούς, προσωπικότητες, υπολείψεις και την ίδια την κοινωνία. Και μην περιμένουμε τους πολίτες να έχουν ιδιαίτερη αγάπη και επιθυμία να έρθουν στα δημοτικά συμβούλια, όταν οι ίδιοι δημοτικοί σύμβουλοι αποχωρούν από αυτά. Τι ζητάμε δηλαδή? Ζητάμε τους πολίτες να έρθουν, αλλά εμείς φεύγουμε. Εμείς αποχωρούμε. Γιατί δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πολιτικά το οποιοδήποτε γεγονός προκειμένου να υπάρχει μια ευρυθμία λειτουργίας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και πραγματικά, κύριε Πρόεδρε και κύριοι συνάδελφοι, η συζήτηση αυτού του θέματος, το οποίο μπήκε τελευταίο, για να υπάρχει δυνατότητα η χρονική να μιλήσει ο καθένας και να εκθέσει τις απόψεις του, για να κάνει τις παρατηρήσεις του, την αυτοκριτική του ίσως. Πραγματικά αυτή η συζήτηση με κάνει να νιώθω άβολα, γιατί δεν πίστευα ποτέ ότι μπορούμε να φτάσουμε στο σημείο, ποτέ, να συζητούμε για τα αυτονόητα. Γιατί αυτονόητο είναι να συζητάμε για την εύρυθμη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, να θέτουμε θέμα κόσμου και ευπρεπούς δημόσιου λόγου συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου, που είναι και το ανώτατο συλλογικό όργανο του Δήμου. Όσα όμως έγιναν και στην προηγούμενη συνεδρίαση, που ήταν το αποκορύφωμα, αλλά και σε προηγούμενες συνεδριάσεις, και σε αυτή τη δημοτική περίοδο, και στις προηγούμενες δημοτικές περιόδους, οι παρεκκλήσεις από τον κανονισμό, οι έκνομες συμπεριφορές, οι πεζοδρομιακές και αγορές εκφράσεις που διατυπώθηκαν και σε αυτή την αίθουσα και συνεχίστηκαν μετά από την διακοπή, γιατί δεν μπορούσε να συνεχιστεί η συνεδρίαση έξω από την αίθουσα, στην είσοδο του Δημαρχείου, με αναγκάζουν και με υποχρεώνουν να πάρω μια θέση για να υπερασπιστώ τη θεσμική αποστολή του Δημάρχου και του Δημοτικού Συμβουλίου και να προστατεύσω το κύρος όλων των Δημοτικών Συμβούλων, ανεξαρτήτως παράταξης. Κύριε Πρόεδρε, εδώ δεν βρισκόμαστε χωρίς κρίση. Εδώ βρισκόμαστε με την εντολή των πολιτών του Δήμου μας. Και η εντολή αυτή, όπως εκφράστηκε πριν από 2 χρόνια περίπου, 8 Οκτωβρίου του 2023, είναι να υπηρετήσουμε το συμφέρον του τόπου μας, να στρέψουμε τις δυνάμεις μας στην αναπτυξιακή προοπτική για τη συνολική του ευημερία. Μας δεσμεύει η ψήφος κάθε πολίτη. Γιατί είναι επιλογή τιμής, εμπιστοσύνης και προσδοκιών για κάτι καλύτερο. Οι πολίτες μας ψήφισαν για να είμαστε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν μας έδωσαν ψήφο για να αποχωρούμε από τα Δημοτικά Συμβούλια. Ούτε μας έδωσαν ψήφο για να ερχόμαστε στα Δημοτικά Συμβούλια και πριν κάνει ανακοινώσεις ο Δήμαρχος να καταγραφόμαστε και να αποχωρούμε. Ούτε μας ψήφισαν για να ερχόμαστε να παίρνουμε το λόγο και να φεύγουμε. Μας ψήφισαν για να έχουμε μια συνολική ευπρεπή παρουσία και να υποστηρίζουμε όλα τα αιτήματα των πολιτών. Με ποιον τρόπο? Πολιτικά. Υπό αυτή την έννοια, αυτή η αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου έχει μια ιερότητα. Γιατί λειτουργεί ως τοπικό βουλευτήριο που διαλέγεται, αποφασίζει δημοκρατικά, δημοκρατικά εκφέρεται η άποψη του καθενός, ο οποίος μπορεί να αντιπαρατίθεται με λογικά και τεκμηριωμένα επιχειρήματα
για να θεμελιώσει τη γνώμη του. Εδώ δεν είμαστε κρινόμενοι η πλειοψηφία και κριτές η μειοψηφία. Όλοι κρινόμαστε και μάλιστα κάθε μέρα. Το θεωρητικό πλαίσιο που ρυθμίζει τις θεσμικές μας σχέσεις, όπως υπόθηκε, είναι αποτυπωμένο πάνω στον πρότυπο κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου, τον οποίο θα πρέπει να υπηρετούμε. Όλοι μας. Έχουμε παρατηρήσει όμως ότι ο κανονισμός αυτός δεν πάσχει σαν κανονισμός, πάσχει η εφαρμογή του. Όχι γιατί είναι ένας σκληρός και κακός κανονισμός, ο οποίος φημώνει δημοτικούς συμβούλους και παρατάξεις, αλλά γιατί εδώ, στο Δημοτικό Συμβούλιο Εθνικής, ο επικεφαλής της παράταξης της μείζωνος μειοψηφίας, ο κύριος Βαφιάδης, τον καταστρατηγεί επανειλημμένα, υπερβαίνει τα επιτρεπτά όρια, ασχημονεί κατά τη διάρκεια των συνεδριάσεων, υβρίζει, δείχνει φθήνοντα σεβασμό στους θεσμούς, στον Δήμαρχο, στον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, στους συναδέλφους του, διακόπτει συνεχώς τις παρεμβάσεις τους με ειρωνικά και περιφρονητικά σχόλια, επιτίθεται με ανάγνωστες και υποτιμητικές εκφράσεις στους δημοτικούς συμβούλους, ασκώντας τους πολλές φορές και bullying με σεξιστικά περιεχόμενα, μειώνει με προσβλητικούς χαρακτηρισμούς όποιον προβάλλει κάποιον αντίθετο ισχυρισμό, τον οποίο δεν σέβεται και δεν συμφωνεί, εκνευρίζεται και απορρίπτει την κριτική που αφορά τον ίδιο ή τον συνδυασμό του. Εχθές το βράδυ έκανα μία περιήγηση στο διαδίκτυο και πάτησα στη λέξη κλειδί συνεδριάσεις Δημοτικού Συμβουλίου Αττικής και μου έβγαλε μπροστά 10-15 συνεδριάσεις με κάποια αντιπαράθεση. Δεν νομίζω να είναι τυχαίο το διαχρονικά. Το 14 και μετά. Σε όλες αυτές λοιπόν τις συνεδριάσεις με την αντιπαράθεση και με τις έντονες διεκτικές συμπεριφορές, να μην πω σε όλες, στο 90% πρωταγωνιστής ήταν ο σημερινός επικεφαλής της μείζωνος μειοψηφίας. Δεν ξέρω αν αυτό λέει κάτι, δείχνει τη διαχρονικότητα στη συμπεριφορά του ανθρώπου, αλλά είναι ένα στοιχείο το οποίο θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Ως να έχει αυτός ο άνθρωπος το αποκλειστικό προνόμιο να ασκεί μόνο ο ίδιος κριτική, το είπε και προηγουμένως, ότι δεν δεχόμαστε κριτική για καμία απόφαση που παίρνουμε. Αφαιρεί με το έτσι θέλω, αδιαφορώντας για την ύπαρξη του Προέδρου και για τον κανονισμό το δικαίωμα να εκφραστούν οι άλλοι την άποψή τους για τις θέσεις τις δικές τους ή τις παράταξής τους. Και αναρωτιέμαι, αυτό είναι έπευθυνη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, είναι μια δημοκρατική, μια κανονιστική στάση. Και όλες αυτές οι ανίκαιες συμπεριφορές που έχουν εκδηλωθεί, προσέξτε, όχι σε μια στιγμή συναισθηματικής παραφοράς, γιατί αν γινόταν μία φορά, θα έλεγα ότι υπήρχε μία ένταση εκείνης της στιγμής, μία εκτροπή, ένα συγγνώμη μετά, δικαιολογούνται όλοι. Και όλοι μπορούμε να έρθουμε σε αυτή τη στάση, σε αυτή τη στιγμή, για μια φορά. Και να κατανοήσουμε και να τη δικαιολογήσουμε. Αλλά αυτό που γίνεται κατ' εξακολούθηση. Όλα αυτά λοιπόν υπονομεύουν και ευτελίζουν την αξιοπρέπεια και το ρόλο του Δημοτικού Συμβουλίου. Νομίζω ότι ο καθένας από εμάς, πρώτα ο Πρόεδρος και όλοι οι υπόλοιποι μετά, έχουμε εξαντλήσει και την καλή μας θέληση
και την υπομονή μας και ότι αν πράγματι θέλουμε να διασφαλίσουμε την ομαλότητα και την εύρυθμη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν πρέπει πια να γίνονται ανοιχτές τέτοιες καταστάσεις. Δεν μπορεί οποιοδήποτε από εμάς, είτε είναι δήμαρχος, είτε πρόεδρος, είτε αρχηγός παράταξης, είτε απλός δημοτικός σύμβουλος, να έρχεται εδώ και με εμπριστικές δηλώσεις να δημιουργεί κλίμα φόβου και τρομοκρατίας και να σιωπούμε. Και αυτό το γενικό, οποιοδήποτε, το είπα γιατί έτσι πρέπει να λειτουργεί το Δημοτικό Συμβούλιο γενικά. Ειδικά όμως για το Δημοτικό Συμβούλιο Αττικής δεν πρέπει, κύριε Πρόεδρε και κύριοι και κυρίες συνάδελφοι, ένα άτομο να πυρπολεί την εύρυθμη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου και να εμφανίζεται εδώ ως τον καλύτερο δικολάβο. Πραγματικά αυτά που άκουσα, από αυτόν που τα άκουσα, θα μπορούσα να του δώσω πτυχίο δικολαβίας. Ανέτρεψε τα πάντα. Εξαφάνισε την προηγούμενη συνεδρίαση. Θυματοποιήθηκε. Μήπως πρέπει να το ζητήσουμε και συγγνώμη, κύριε Πρόεδρε, γιατί σηκώθηκε μέχρι τα μισά και απειλούσε με τα χέρια και δεν άφηνε τη συνεδρίαση να εκτελεχθεί. Ή μήπως θα πρέπει να ζητήσουμε συγγνώμη για όλα όσα ανήκεια ακούσαμε έξω, τα οποία ναι, έχει δίκιο ο αντιδήμαρχος, ο κύριος Συνεοφορίδης, αν είχε το θάρρος και πήγαινε να τα πάρει από τον κύριο Τεζενίδη, δεν θα τα δημοσίευε ποτέ. Γιατί αυτή η δημοσίευση θα ήταν και στο τέλος της αυτοδιοικητικής του παρουσίας. Με αυτά που έχει πει, δεν νομίζω κανένας εχέφρον, μέσος, λογικός άνθρωπος, πολίτης του Αττικής, να τα λεφόταν. Εκτός από τον εαυτό του, ντροπιάζουν και τον χώρο που τα εξτομεί. Και όλα αυτά δεν υπόθηκαν απλά σε μια συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Υπόθηκαν και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο και κατά τη διακοπή της συνεδρίασης στην είσοδο του Δημαρχείου. Και αν θέλετε να τα πάρουμε διαχρονικά, μιλάμε για τον άνθρωπο ο οποίος δεν σεβάστηκε ποτέ καμία λειτουργία Συμβουλίου, με οποιονδήποτε κανονισμό. Είναι αυτός ο οποίος κινήθηκε απειλητικά εναντίον του πρώην Δημάρχου, είναι αυτός ο οποίος έβρισε ιδέα τον ίδιο Δήμαρχο, Αντιδήμαρχο, και στεναχωριέμαι γιατί κάποιοι βασιλικότεροι του βασιλέως ή κάποιες βασιλικότερες του βασιλέως προσπαθούν να υποστηρίξουν το αντικανονικό, το μη θεσμικό και το παράνομο πέρα ως πέρα. Όση προσπάθεια και να δείξει οποιοδήποτε για να υπερασπίσει τέτοιες συμπεριφορές, δεν θα έχει καμία επιτυχία. Δεν είναι δυνατόν ένας ερετός που για την ετοιμιγορία των συμπολιτών μας είναι επικεφαλής της μείζωνος μειοψηφίας να λειτουργεί με τέτοιον ανάγνωστο τρόπο. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι τόπος ανοιχτού διαλόγου, συμμετοχικού, δημοκρατικού διαλόγου και χρειάζεται την παρουσία μας, όχι την αποχώρηση. Δεν είναι χώρος χαλιναγώγησης παθών, ούτε όργανο κατευνασμού και καταστολής ορισμένων συμπεριφορών. Όποιος έχει νεύρα, θα στα κρατήσει έξω από την αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Και ας έρθει εδώ ήρεμα να συζητήσουμε τα θέματα του τόπου, των πολιτών. Δεν μπορεί με ορισμένες συμπεριφορές και με τέτοιες συμπεριφορές
να αντιμετωπίσουμε θέματα του τόπου. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να μην σέβεται κανέναν, να μην αφήνει κανένα συνομιλητή να μιλήσει, να αποφασίζεται, να υβρίζει, να γελοποιεί τους θεσμούς, μόνο και μόνο επειδή θέλει να επιβάλλει την προσωπική του άποψη, και εμείς πραγματικά να υπομένουμε παθητικά τις εκρήξεις του. Να γινόμαστε θεατές στη λεκτική βία που ασκεί, να δείχνουμε υποχωρητική στάση, για να μην δυναμητήσουμε περισσότερο το κλίμα. Έξω από το Δημαρχείο, όπως ανέφερα και πριν, στην επίμαχη συνεδρίαση, ήταν πολίτες και παιδιά που περνούσαν, που παρακολούθησαν τον καύλα, που προκάλεσε ένας, ο αρχηγός του νέου Κιλκής, και τον οποίο συνέχισε ο ίδιος. Τον ξεκίνησε μέσα, τον συνέχισε έξω και έδειξε την χειρότερη, την χείριστη εικόνα για έναν ερετό και για το Δημοτικό Συμβούλιο. Και είχε και το θράσος και την απρονοησία να επιπλήξει και το δημοσιογράφο, γιατί λέει δεν αποτύπωσε το βίντεο σωστά την εικόνα. Που αυτό θα έπρεπε να το πούμε εμείς. Ότι ο δημοσιογράφος με το βίντεο που έδωσε πράγματι δεν αποτύπωσε την εικόνα. Δεν ζημίωσε όμως τον επικεφαλής της αντιπολίτευσης. Αυτόν ευνόησε. Αλλά μπροστά στο δημόσιο συμφέρον, καλά έκανε. Γιατί δεν ήθελε το μέσο του να δυνατήσει περισσότερο αυτή την κακή εικόνα. Είναι δημόσιος λόγος οι εξυβρήσεις, και αυτές οι εξυβρήσεις είναι λόγος άξιος προβολής. Τι εικόνα δίνουμε στα παιδιά που πέρασαν απ' έξω? Είναι πραγματικά εικόνα και ένα παράδειγμα προς αποφυγή. Κύριε Πρόεδρε, κλείνοντας, να πω και πάλι ότι είναι φυσιολογική ως έναν βαθμό και η ένταση και οι αντιθέσεις και οι έντονες αντιπαραθέσεις. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν είναι ούτε βουβό, ούτε άχρωμο, ούτε απολύτικο όργανο. Έχει μαχητικό, δυναμικό ρόλο στις τοπικές μας υποθέσεις και η όποια σύγκρουση γίνεται, και έτσι είναι το σωστό, πρέπει να γίνεται σε πολιτισμένο κλίμα. Μπορούμε όλοι να μιλήσουμε πολιτικά, αρκεί να το κατέχουμε. Όποιος δεν το κατέχει, καταφεύγει σε τέτοιες πράξεις. Ο νομοθέτης θεώρησε δεδομένη την κόσμια διαγωγή κάθε ερωτού στο Δημοτικό Συμβούλιο, γι' αυτό και στον πρότυπο κανονισμό δεν προέβλεψε συγκεκριμένες κυρώσεις σε περιπτώσεις διασάλευσης της λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Σε κάθε παράνομη ενέργεια βέβαια υπάρχει και η νομική διάσταση του θέματος. Αλλά είπαμε ότι στην αυτοδιοίκηση δεν πρέπει να ποινικοποιήσουμε την πολιτική ζωή. Εσείς που διευθύνετε, κύριε Πρόεδρε, τη συνεδρίαση και είστε υπεύθυνος για την ομαλή διεξαγωγή των συνεδριάσεων, καλείστε να πάρετε κάθε αναγκαίο μέτρο, ό,τι μέτρο προβλέπει ο κανονισμός, για να μην εκτροχιαστεί ξανά το Δημοτικό Συμβούλιο από το συνήθι πρωταγωνιστή της διατάξης του ίδιου κλίματος του Δημοτικού Συμβουλίου ή από οποιοδήποτε άλλο. Ως δημοτική παράταξη, καταδικάζουμε απερίφραστα τη συμπεριφορά του κ. Βαφιάδη. Θα περιμέναμε πραγματικά, έστω και σε αυτή τη συνεδρίαση, όσο ήταν παρόν και δεν είχε αποχωρήσει, να ανακαλέσει ή να ζητήσει συγγνώμη για τη σύγκριση του και για την απόπειρα
διασυρμού και αμάρκωσης του Δημοτικού Συμβουλίου. Αλλά ξέρετε, η συγγνώμη θέλει γενναιότητα και θέλει πρώτα να καταλάβει κάποιος τι έχει κάνει. Αν δεν έχει καταλάβει τι έχει κάνει, τότε λυπάμαι για την κατάσταση που βρίσκεται. Το θέμα ότι στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Το τελευταίο πράγμα που ζητάμε όλοι μας είναι να σεβαστεί τους θεσμούς, να αποβάλει την επιθετικότητά του, να προστατεύσει και αυτός, γιατί αποκάπτει στους δικούς του ώμους η ευθύνη, το Δημοτικό Συμβούλιο και να εφαρμόσει όπως κάνουμε όλοι μας τον κανονισμό του. Και αν δεν μπορεί να τον εφαρμόσει, ναι, τότε να πράξει αυτό που έκανε και τώρα, να αποχωρεί ήσυχα. Ευχαριστώ.